Χαίρετε, χαίρετε. Nissan Juke υβριδικό. Έχει πλέον εξηλεκτριστεί. Σίγουρα όμως ανήκει σε μια κατηγορία που έχει πάρα πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Για να δούμε, οι Ιάπωνες θα κερδίσουν το στοίχημα που έχουν βάλει? Το μοντέλο, φίλες και φίλοι, έχει μείνει το ίδιο. Έχουν γίνει μόνο μικρές αλλαγές. Εντοπίζονται στη μάσκα, η οποία έχει γίνει πιο αεροδυναμική, στα φωτιστικά σώματα μπροστά. Από πλάγια διακρίνουμε δύο έντονες ακμές και ένα πολύ δυναμικό μαρσπιέ. Ενώ από πίσω υπάρχουν δύο αλλαγές. Νέα φωτιστικά σώματα και όμορφη σχεδιαστική καμπύλη. Σλάλομ 6 εμποδίων ανά 22 μέτρα τερμαγκάζι. ...80 χιλιόμετρα ταχύτητα εξόδου. Μους τεστ με 75 χιλιόμετρα. Μους τεστ με 80 χιλιόμετρα. Μους τεστ με 84 χιλιόμετρα. Φίλες και φίλοι, μόλις ολοκληρώσαμε τα δύο τεστ. Φοράει ελαστικά 2.25, 45, 19. Κάναμε σλάλομ 6 εμποδίων ανά 22 μέτρα. Έδειξε ότι είναι ένα καλοστημένο αυτοκίνητο, πολύ καλό τιμόνι. Μους τεστ 70, 75, 80 τα πέρασε με απόλυτη επιτυχία. Στα 84 δεν τα κατάφερε. Έδειξε λοιπόν ότι σε αυτήν την ταχύτητα, αν βρεθεί ένα ξαφνικό εμπόδιο, θα αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα. Όμως, τα συστήματα υποβοήθησης οδηγού ήταν εκεί και βοηθούσαν τυχόν λάθη του οδηγού. Γενικά όμως, για αυτή την κατηγορία, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο μπορώ να πω ότι είναι ένα καλοστημένο αυτοκίνητο. Το εσωτερικό παρέμεινε σχεδόν το ίδιο. Υπάρχουν μόνο μικρές αλλαγές. Υπάρχει μια πλοκή μαλακών με σκληρών πλαστικών, μία οθόνη αφής 7 ιντσών, κάποιες στιλιστικές λεπτομέρειες μπροστά στο συνοδηγό, στη ραφή. Έχει αλλάξει και ο ψηφιακός πίνακας οργάνων, έχει φύγει το στροφόμετρο και στη θέση του μπήκε ένα όργανο μέτρησης ενέργειας. Ενώ έχει γίνει μια αναβάθμιση στα καθίσματα, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία και είναι περισσότερο εργονομικά. Τι δεν μας άρεσε μέσα στην καμπίνα? Μπορεί να έχει πολλούς χώρους, ωστόσο όλοι τους δεν είναι λειτουργικοί για τον οδηγό. Τα πλαστικά τρίζουν, ενώ η οθόνη κολλάει. Τρία στοιχεία και στο πίσω μέρος. Σκληρά πλαστικά, χαμηλό τούνελ, ενώ απουσιάζει το υποβραχιόνιο. Μια σημαντική αλλαγή έγινε και στον αποθηκευτικό χώρο. Αυτός μίκραινε κατά 64 λίτρα. Η συνολική χωρητικότητα είναι 354 λίτρα. Από κάτω βρίσκεται η μπαταρία, ενώ βλέπουμε ότι έχει και ρεζέρβα. Θεωρώ ότι το Juke έχει από τα καλύτερα υβριδικά συστήματα. Κάτω από το καπό υπάρχει ένας βενζινοκινητήρας που αποδίδει 94 ύπους
και 148 νιουτόμετρα ροπής. Υπάρχουν και δύο ηλεκτροκινητήρες. Ο ένας ηλεκτροκινητήρας αποδίδει 49 ύπους και 205 νιουτόμετρα ροπής. Υπάρχει και ακόμη ένας ηλεκτροκινητήρας που παίζει το ρόλο της μίζας και της γεννήτριας, 15 kW, που αποδίδει 20 ύπους. Συνδυαστική ισχύς 143 ύπους. Υπάρχει ένα αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων DCD που φέρει την τεχνολογία της Φόρμουλα 1, 4 ταχύτητες για το θερμικό κινητήρα, 2 ταχύτητες για τον ηλεκτροκινητήρα, ενώ η όπισθεν γίνεται αποκλειστικά από τον ηλεκτροκινητήρα. Βάζουμε σπορ πρόγραμμα και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τα rebreeze. Πρώτο rebreeze 30-50. Ένα 94. Δεύτερο rebreeze 50-80. Τρία 64. Τρίτο rebreeze 80-120. Εφτά 28. Να δούμε τώρα την επιτάχυσή του. Πόσο κάνει 0-100. Δέκα 0-1. Να δούμε και πόσο κάνει 0-400 μέτρα. Ξεκίνησε ηλεκτρικά, ωστόσο όμως πήρε μπρος ο κινητήρας στα μέσα της διαδρομής. «17.52», 133 χιλιόμετρα ταχύτητα εξόδου. Ο οδηγός έχει στη διάθεσή του 3 προγράμματα οδήγησης, Eco, Standard και Sport, ενώ υπάρχει και η λειτουργία e-pedal που ουσιαστικά φρενάρει μόνο του το αυτοκίνητο και κάνει μεγάλη ανάκτηση ενέργειας. Η υβριδική τεχνολογία κατάφερε να ρίξει την κατανάλωση περίπου κατά 1 λίτρο σε σχέση με τη συμβατική έκδοση. Η μέση κατανάλωση είναι 6,4 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Βέβαια, μέσα στην πόλη μπορεί να δεις και μια κατανάλωση κοντά στα 5 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Οι Ιάπωνες λένε ότι το 40% των μετακινήσεων μέσα στην πόλη μπορεί να γίνει ηλεκτρικά, όπως επίσης και το 20% των μετακινήσεων εκτός πόλης. Η απόσταση από το έδαφος είναι 17,2 εκατοστά. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να κινηθεί με άνεση εκτός πόλης, αλλά να περάσει και μερικά νεροφαγώματα. Η τελική ταχύτητα είναι 166 χιλιόμετρα την ώρα. Το βάρος του είναι 1362 κιλά, ενώ ο κύκλος τροφής είναι 10 μέτρα και 52 εκατοστά. Να μιλήσουμε τώρα για τα θετικά και τα αρνητικά του συγκεκριμένου αυτοκινήτου. Στα θετικά βάζουμε τη χαμηλή κατανάλωση, καθώς επίσης και τα συστήματα υποβοήθησης οδηγού που πραγματικά προστατεύουν και διορθώνουν τυχόν λάθη του οδηγού. Στα αρνητικά βάζουμε τον πολύ μικρό αποθηκευτικό χώρο, το γεγονός ότι ο κινητήρας δεν είναι τόσο ζωντανός όσο θα θέλαμε και όσο θα περιμέναμε, όπως επίσης και την υψηλή τιμή. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι η Tecna και στοιχίζει 35.900 ευρώ. Κάπου εδώ, φίλες και φίλοι, ολοκληρώσαμε και τη σημερινή μας παρουσίαση. Εσείς μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, να πατήσετε και την καμπανούλα για να βλέπετε πρώτοι τα βίντεο που ανεβάζουμε. Καλή συνέχεια!